Για να δεις... Δεν καταλαβαίνω γιατί γελάς. Δεν γέλασα. Α, εσύ, δηλαδή εγώ παίζω κιθάρα, drums και το άλλο δεν μπορώ να το πω γιατί θα κολλώσει ο κόσμος. Καταλάβανε όμως γιατί το παίζουν κι αυτοί. Να σου πω. Παίζει κι αυτός. Τι παίζει. Καλά το φαίνεται, εντάξει. Να σε αδερφό μου έτσι τώρα. Τι. Αυτό που θα γίνεις τώρα δεν έχει ξαναγίνει παγκόσμια. Να το εδώ. Εδώ. Ρε Στέλιο! Ρε Στέλιο. Έλα ρε Στέλιο. Ο Ρε Στέλιο, παιδιά. Παιδιά, ο Ρε Στέλιο είναι από την Αργεντινή, το παίρνουμε 252 εκατομμύρια μεταγραφή. Όταν τελειώσει η Σφεντόνα θα το πάρει ο Θρασίβουλας Νικαίας. Τζάμπα. Λοιπόν. Τι θα κάνει τώρα. Ακούει. Γνωριστήκαμε πριν πολλά χρόνια. Έτσι, όταν ήμασταν μικροί. Για 5. Φύγε ρε Στέλιο, εντάξει. Πήγα μια μέρα λίγο στο σπίτι του και βλέπω δύο κιθάρες. Και του λέω, αρκετά, παίζεις κιθάρα. Μου λέει, καλά, παίζω χρόνια κιθάρα. Του λέω και εμείς γιατί δεν το ξέρουμε. Κοιτάξτε πώς κουρδίζει. Πολύ ωραίο κούρδισμα. Πολύ, κοίτα πώς κουρδίζει. Κουρδίζει την κιθάρα, μη ματζόρε, όλοι. Όποιος ξέρει κιθάρα θα με καταλάβει. Λοιπόν, ένα λεπτό, ένα λεπτό δώσε. Πες ένα να μην ωραία. Πες ένα να μην ωραία. Κανονικό, να μην ωραία. Πες ένα. Εδώ και τα δάχτυλα που τα βάζει. Βρε παίξε ένα μη ματζόρε. Έτσι έμαθα, παιδιά, από τύπος. Λοιπόν. Άνοιξε λίγο την κιθάρα. Ναι, άνοιξε την κιθάρα. Ναι, γιατί δεν μπορεί να παίξει χαμηλά. Και αν μπορείς να ανοίξεις την κιθάρα λίγο. Πολύ ωραίο, πολύ ωραίο. Είδες ότι σου φανάνει και δεν σου φανάνει η δική μου έτσι. Δεν το έχουμε κάνει πρόβα αυτό, οπότε... εντάξει. Βγήκε. Εντάξει, θα βγει. Ωραία. Λοιπόν, πάμε λοιπόν, Αρχαίο. Από 17 χρονών έχω να πιάσω κιθάρα σε σκηνή, οπότε θα πω ένα... με ψήσανε να πω ένα ξενό τραγούδι. Της εποχής σου πες μας ένα. Θα πω αυτά που τραγουδούσα με το συγκρότημα, 17 χρονών. Ναι, η Deep Purple σε νέα έκδοση. Έτοιμοι. Εσείς είστε έτοιμοι. Δεν σας πω. What it's one for the money, two for the show, three to get rid of that gold. Still I lose with you. You know the thing will be over, I lose with you. Break it through my house, steal my car, drinking my liquor from the blue jar. Doing the thing that you wanted to do, but I'm the other two for you. Still I lose with you. What are you doing? What are you doing? I'm losing with you. Blue, blue, blue sweat shoes. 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 What are you doing? What are you doing? I'm losing with you. Ay, despacio,
Ναι. Εσύ τώρα τι θες? Εγώ. Ναι. Ένα ουίσκι και πιστίκια. Okay. Κανένας άλλος θέλει κάτι? Ναι, τώρα τι θα παίξεις? Δεν πειράζει, μια χαρά. Δώσ' το. Α, μη ματζώνεις την αίθουσα την κιθάρα, Δεν μου φέρνει την κιθάρα τη δική μου καλύτερα. Τη δική μου είναι, εντάξει. Εντάξει, δεν θα σου φέρνει κιθάρα, συνεχίζει το πρόγραμμα. Εντάξει, παίξε και θα με πάρω μετά κιθάρα. Οκ, Κωνσταντίνε, τα λέμε έτσι. Okay. Shit.